Αυτό είναι ένα μαχαίρι. Για πολλούς δεν είναι τίποτα παρά ένα εργαλείο προκειμένου να κόψουν το κρέας, το κοτόπουλο, το ψωμί τους. Για εσένα όμως και για μένα που υποφέρουμε από OCD δεν είναι παρά ένα εργαλείο τρόμου. Διότι κάθε φορά που το βλέπαμε νομίζαμε ότι θα το αρπάξουμε και θα κόψουμε τις φλέβες μας, θα κόψουμε κάποιο σημείο του σώματός μας και το χειρότερο, θα κάνουμε κακό σε έναν αγαπημένο μας άνθρωπο. Ό,τι χειρότερο για έναν ιδέο ψυχαναγκαστικό δηλαδή. Ένα απλό μαχαιράκι. Για μας όμως είναι μία πηγή κόλασης. Διότι νομίζουμε, σκεφτόμαστε ότι θα το αρπάξουμε και θα κάνουμε κακό σε ανθρώπους που αγαπάμε. Στους γονείς μας, στους φίλους μας, όσοι έχουμε παιδιά, στα παιδιά μας και γενικότερα ότι με ένα αιχμηρό αντικείμενο εμείς θα υπογράψουμε την καταδίκη μας. Δεν είναι καθόλου έτσι. Αν δείχνω αυτό το μαχαίρι, είναι για να σας αποδείξω ότι πρέπει τη σκέψη μας να την βγάζουμε προς τα έξω, να κρατάμε αυτό το αντικείμενο που μας τρομάζει και να καταλάβουμε ότι δεν είναι απλά ένα αντικείμενο το οποίο το κρατάω, δεν έχω κάνει κακό σε κανέναν, δεν θα κάνω ποτέ. Και αυτό είναι για όλους εσάς που υποφέρετε αυτή τη στιγμή και ζείτε στην κόλαση των σκέψεων. Εξάλλου, γι' αυτό έχει γίνει και αυτό το κανάλι, για να μιλήσουμε για αυτές τις σκέψεις, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά πώς είναι να ζεις με σκέψεις που σε καταβάλουν. Με σκέψεις που σου υποβάλλουν ότι είσαι ένας κακός άνθρωπος και θα βλάψεις ανθρώπους που αγαπάς. Δεν είσαι κακός, δεν θα βλάψεις κανέναν άνθρωπο, είσαι ο καλύτερος άνθρωπος, επειδή ακριβώς είσαι ιδεοψυχαναγκαστικός, αυτό δείχνει και πόσο ευαίσθητος άνθρωπος είσαι. Αν θέλεις κι εσύ να μοιραστείς σκέψεις που σε βασανίζουν, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί ο λόγος που έχει γίνει αυτό το κανάλι είναι προκειμένου όλοι εμείς που υποφέρουμε από σκέψεις ψυχαναγκασμού, ιδεολειπτικές και δεν μπορούμε πολλές φορές να βγούμε και από το σπίτι εξαιτίας αυτών των σκέψεων, όμως πρέπει να τη μιλάμε για αυτές, να τις επικοινωνούμε τουλάχιστον μεταξύ μας, να μην τρεπόμαστε και να καταλάβουμε ότι εντάξει, δεν έγινε και τίποτα ρε παιδιά. Σκέψεις είναι. Δεν πρόκειται να βλάψουμε κανέναν άνθρωπο. Είσαι δυνατός, είσαι μοναδικός, είσαι εκπληκτικός, είσαι καλός, δεν είσαι κακός άνθρωπος, απλά έχεις ιδιοψυχαναγκαστική διαταραχή. Και τι έγινε. Πάμε παρακάτω.